Ζαφύρι μωρό μου, σε παρακαλώ, γιατί θέλω να ετοίμασα το δίσκο, πάζωνα, θέλω να ακούσω λίγο το μπαμ. Οκ. Είμαστε stand-by λοιπόν, Πετράκι. Ζαφύρι σίγουρα το σηκώνεται, φίλε. Ζαφύρι, κοίτα λίγο την κάμερα. Τζο. Βαγγέλη, πες ένα hello κι εσύ. Γεια και εσένα. Και σε εσένα τέλος πάντων. Ο Γκόλμαν. Ζαφύρι μου, φίλε. Ζαφύρι. Μαλάκα παιδάκι, χώρα σου είχε φύγει ρε μαλάκα. Να πάρω ρεπό. Άμα δεν μπορείς, Ρεπό. 35 ευρώ είναι, να πάει με ρεπό. Στο κλείσιμο πάνω μαλάκα, τι άλλο θες. Ναι, εγώ περιμένω για το μπαμ. Ένα βετέξι, παιδιά. Παιδιά, ένα μετέξι. Ένα βετέξι. Έχουμε απάνω. Πάρε εσύ το δίσκο και... Όπα! Το πρώτο μπαμ. Λοιπόν, ήμουνα σίγουρη για τη ζημιά. Έτσι, πόλη νευρία σου σε παρακαλώ.